Τι κάνεις, είσαι καλά? Χαίρομαι πολύ που σε βλέπω από κοντά. Δίνεις περίπου μία ώρα από τη ζωή σου να σε πάω κάπου? Καλά, δεν θα περάσουμε. Θα περάσουμε πάρα πολύ. Να είσαι σίγουρος γι' αυτό. Θέλω να πάρεις το πιο αγαπημένο σου μαχαίρι και θα σε πάω κάπου να συναντήσεις κάποιον που η δουλειά του έχει να κάνει με κάτι τέτοιο, αλλά δεν πάει το μυαλό σου τι είναι αυτό. Οκ. Λευτέρη, όπως σου είπα από εδώ, κάνει. Γεια σου, κάνει. Τι κάνεις? Ξαναβάλε το ρε, γιατί δεν είναι για να παίζουμε με αυτά. Χαίρομαι πολύ που σε γνωρίζω. Και εγώ, να είστε καλά. Λοιπόν, ο Λευτέρης είναι ένας από τους πιο γνωστούς μάγειρες που έχουμε στην Ελλάδα και έχει φέρει και αυτό στο δικό του σπαθί. Δεν μου πεις να παλέψουμε με τα σπαθιά. Θα κερδίσω σίγουρα. Εσύ κάνεις μια πραγματικά μοναδική τεχνική στην Ελλάδα. Πού λέγεται? Shinkendo Athens λέγεται η σχολή και η τέχνη συγκεκριμένη λέγεται Shinkendo. Που θυμίζει σαμουράι από τις ταινίες που έχουμε δει. Σίγουρα, είναι μια τέχνη δημιουργημένη και ιδρυμένη από τον δάσκαλό μου, τον Ομπάτα, τον Σισίρο, και είναι μια τέχνη που έχει όλα τα στοιχεία της μάχης και της τέχνης του σπαθιού των σαμουράι. Υπάρχει κάποια συμβουλή που σου έδωσε ο δάσκαλός σου όταν έφυγες από κοντά του? Μου είπε, με εμπιστεύεται. Αυτό, κάνε ό,τι νομίζεις, εμπιστεύομαι. Μένα να σου πω τη συμβουλή μου είχε δώσει ο πατέρας μου. 10 μέτρα μία κόβε. Που σημαίνει 10 φορές να σκέφτεσαι αυτό που θες να κάνεις. Να σου πω, ο κώδικας τιμής των σαμουράι σε ακολουθεί, δηλαδή είσαι τίμιος, λες την αλήθεια. Αυτό που κάνουμε δεν είναι μόνο τέχνη του πολέμου, είναι και ένας τρόπος ζωής. Επειδή οι πολιτικοί στην Ιαπωνία κάνουν χαρακίρι όταν κάνουν λάθη, ή όταν τους προσβάλλουν, ή όταν δεν κρατάνε το λόγο τους αυτό που είπανε, κάποια στιγμή να πάρουμε το σπαθί σου, να πάμε να το αφήσουμε στη Βουλή, στα σκαλοπάτια. Λες να γίνει ανάρπαστο. Δεν θα ξέρει ποιος θα το χρησιμοποιήσει. Είναι γεννημένους πολεμιστές. Δώσ' μας την ευκαιρία έτσι λίγο να το δούμε πώς είναι. Ωραία, ευχαριστώ. Δεν είναι κλίτσα. Ναι, σωστά. Εγώ δεν έχεις δίκιο. Σωστά, συγγνώμη, αλλά με το περιβάλλον του. Μπορώ να σε φωνάξω μια μέρα στο μαγαζί που θα έχω ένα μεγάλο τραπέζι. Αρχίζεις να κόβεις εσύ. Να τελειώνουμε γρήγορα. Άμα μπορώ να βοηθήσω. Τρομάζεις και τον αντίπαλο με τη φωνή. Σίγουρα έχει κάτι να κάνει και με αυτό. Εμείς το λέμε εκεί. Είναι η εσωτερική ενέργειά μας. Κάτω με χαρέ. Κάρωσε μάθε καράτε και φορά μαύρη σχολή. Ήρθε στην ΕΔΑΕΧΑΛ για να δει το Μπρουσλί. Γρηγόρη, τώρα κάνουμε τα μεσηγύρι. Χρησιμοποιήσουμε ένα αληθινό σπαθί και θα κόψουμε αυτό το στόχο εδώ, που βασικά έχει την αίσθηση σαν ανθρώπινο χέρι, ας πούμε. Θα κόψω ένα κρεμμυδάκι με το μαχαιράκι μου καλύτερα. Ένα κομματάκι σαν καροτάκι το. Να μην ξεκινήσουμε εμείς. Τώρα που ξεκινήσαμε.